Αυτό που ήθελα να πω όμως είναι ότι ξεκίνησα και εγώ την πορεία μου από το Πανεπιστήμιο Μακεδονίας, βέβαια από ένα άλλο τμήμα, όχι από το δικό σας, από την Οργάνωση Διοίκηση και Επιχειρήσεων. Οπότε και μετά μεταπήδησα στο παιδαγωγικό στην Νηπιαγωγών. Οπότε εγώ αυτό που θέλω να πω, γιατί είναι πολλοί φοιτητές, είναι να ακολουθείτε τα όνειρά σας. Και να κάνετε, γιατί έτσι θα κάνετε αυτό που θέλετε. Και βλέπετε, ας πούμε, και τα παιδιά τώρα που ήρθανε, πόσο σημαντικό είναι να είμαστε δίπλα τους και να αγαπάμε αυτό που κάνουμε. Αυτό. Και ξεκινάω, συγκινούμε κιόλας. Γιατί γυρνάω 20 χρόνια πίσω. Είναι πολύ σημαντικό. Όταν θα έρθετε κι εσείς 20 χρόνια πίσω, πόσο θα δείτε την πορεία σας. Λοιπόν, εγώ θα μιλήσω για ένα τελείως διαφορετικό πεδίο από ό,τι μίλησαν στις προηγούμενες παρουσιάσεις. Θα μιλήσω για τη γλώσσα. Η γλώσσα είναι ένα πολύ σημαντικό εργαλείο για την επικοινωνία, την έκφραση και την ανάπτυξη του ατόμου. Και επειδή είμαι και νηπιαγωγός, δουλεύω στην προσχολική ηλικία, σίγουρα θα έχετε ακούσει τον όρο πρώιμη παρέμβαση. Έτσι λοιπόν, είναι πολύ σημαντική η έγκαιρη αναγνώριση και αντιμετώπιση γλωσσικών ελλημάτων στην προσχολική ηλικία, και αυτό θα επηρεάσει σε μεγάλο βαθμό την εξέλιξη του παιδιού και τη μελλοντική του πρόοδο. Την τρέχουσα περίοδο διεξάγω το διδακτορικό μου στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο και θα σας πω μερικά πράγματα σχετικά με αυτό, γιατί όπως θα σας πω και πιο μετά, το διεξάγω αυτή τη στιγμή. Η έρευνά μου εστιάζει στον εντοπισμό προγνωστικών δικτών. Τι σημαίνει αυτό? Δηλαδή κάποιοι δείκτες που μπορεί να μας βοηθήσουν ώστε να προβλέψουμε ότι τα παιδιά θα εμφανίσουν γλωσσικά και επικοινωνιακά ελλείμματα. Εδώ εντάσσεται και ο αυτισμός σε αυτή την κατηγορία. Οπότε ο σκοπός είναι αυτός. Το δείγμα της έρευνάς μου είναι 240 παιδιά ηλικίας 4 με 6 χρονών, δηλαδή παιδιά που φοιτούν στο νηπιαγωγείο, στην περιφέρεια της Κεντρικής Μακεδονίας. Από αυτά, τα 120 είναι παιδιά που έχουν διαπιστωμένες επικοινωνιακές και γλωσσικές διαταραχές και τα 120 παιδιά είναι η ομάδα ελέγχου που χρησιμοποιούμε, την ίδια χρονική ηλικία. Τα τεστ αξιολόγησης που χρησιμοποιώ στην έρευνά μου είναι 4. Εδώ πέρα έχει τραβηχτεί. Είναι ένα που απευθύνεται στα παιδιά και είναι η εκτίμηση γλωσσικών ικανοτήτων. Είναι μια δοκιμασία γνωστή εικόνες δράσης του κυρίου Βογινδρούκα, Πρωτόπαπας και Σταυρακάκη. Είναι ένα τεστ που το κάνουν οι εκπαιδευτικοί και είναι της κυρίας Ράλη, Ρούσου, Καζάλη και Κωνσταντοπούλου, η εκτίμηση γλωσσικών ικανοτήτων από εκπαιδευτικούς. Είναι και 2 τεστ που απευθύνονται στους γονείς, δηλαδή ουσιαστικά είναι μία έρευνα που διερευνάμε και τα παιδιά και τους εκπαιδευτικούς και τους γονείς. Και για τους γονείς είναι ένα ερωτηματολόγιο ιστορικό και δημογραφικών στοιχείων και ένα που είναι του κυρίου Καραμίνη, Σιδερίδη και Σταυρακάκη για την εκτίμηση επικοινωνιακών και γλωσσικών ικανοτήτων από γονείς. Είναι αυτό ουσιαστικά που προσπαθούμε να κάνουμε, είναι να δούμε πολλή πλευρά, δηλαδή να μην εστιάσουμε μόνο στους γονείς ή μόνο στους εκπαιδευτικούς ή μόνο στα παιδιά, να πάρουμε απόψεις και από τις 3 πλευρές. Δηλαδή η έρευνά μας να διερευνήσει και τις 3 πλευρές. Λοιπόν, σήμερα τώρα τι γίνεται? Διεξάγεται η έρευνα αυτή τη στιγμή. Όπως αντιλαμβάνεστε, το δείγμα 240 παιδιά είναι πολύ μεγάλο. Οπότε είμαι ακόμα στη στάση που μαζεύω τα δεδομένα. Από τα δεδομένα που έχω μαζέψει μέχρι στιγμής, φαίνεται ότι η κληρονομικότητα είναι ένας πάρα πολύ σημαντικός ρόλος και επίσης και το φύλο, δηλαδή τα αγόρια. Θα σας παρουσιάσω σχετικές έρευνες που είναι οι βιολογικοί παράγοντες της κληρονομικότητας. Τώρα έχουν φύγει τα βελάκια, τέλος πάντων. Σύμφωνα με τον Γκριγκορένκο, αποδεικνύεται ότι την ύπαρξη γλωσσικών διαταραχών σε οικογένειες με υψηλότερο ποσοστό νοσηρότητας, 35% σε σχέση με ομάδες ελέγχου, 11%. Άρα προκύπτει ότι υπάρχει μια γενετική συνιστόσα στις γλωσσικές διαταραχές. Δηλαδή, ότι άμα υπάρχει κληρονομικότητα, φαίνεται ότι το 35% με σχέση με το 11% είναι μια μεγάλη διαφορά, μια σημαντική διαφορά. Στο ίδιο αποτέλεσμα, ας πούμε, και οι Κόντι, Ράμσεν και Τούρκινγκ το 2015 εστιάζουν στο οικογενειακό ιστορικό γλωσσικών διαταραχών και ο κίνδυνος εμφάνισης να είναι 3 έως 4 φορές υψηλότερος σε άτομα με οικογενειακό ιστορικό.
και στην έρευνα των Burns και Newberry το 2014 η μελέτη παρέχει σημαντικά στοιχεία για την κληρονομικότητα των γλωσσικών διαταραχών και προσδιορίζει γονίδια που παίζουν πιθανόν ρόλο στην ανάπτυξη αυτών των διαταραχών. Άλλος ένας βιολογικός παράγοντας είναι τα δίδυμα. Τώρα δεν ξέρω που είπαν και πριν τα παιδιά με τον αδερφό τους, ότι υπάρχει παράγοντας κληρονομικότητας για γλωσσικές διαταραχές σε δίδυμα σύμφωνα με τον Γκριγκορένκο. Στον Κόντι, Ράμσεν και Έρκιν σχετίζουν τις γλωσσικές διαταραχές με τα μονοζυγωτικά δίδυμα. Και τέλος, στον Τέιλορ και al. Η κληρονομικότητα φάνηκε να είναι ο πιο σημαντικός παράγοντας για τις κληρονομικές διαταραχές και τα δίδυμα. Ωστόσο, αυτοί οι ερευνητές αναφέρουν ότι υπάρχουν και άλλα προγενετικά και περιγενετικά περιβάλλοντα που επηρεάζουν την ομιλία σε δίδυμα. Όταν λέμε, επειδή μπορείτε να ακούτε κάποιους όρους που δεν ξέρετε, όταν λέμε προγενετικά, εννοούμε, ας πούμε, μπορεί μια προεκλαμψία, ας πούμε, κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης. Και όταν λέμε, ας πούμε, περιγενετικά περιβάλλοντα, εννοούμε ότι χρειάστηκε το μωρό, εφόσον γεννηθεί, να μπει στη θερμοκοιτίδα και να λάβει κάποια αγωγή. Η προορότητα και οι περιγενετικοί παράγοντες, η προορότητα και το χαμηλό βάρος κύησης. Τώρα, όσες δεν γίνατε μανούλες, γιατί είστε και πολλές, μην αγχωθείτε με την προορότητα και το χαμηλό βάρος γέννησης με τα παιδιά. Λοιπόν, σύμφωνα με τον Σάντον και τους άλλους συνεργάτες τους, σχετίζουν την προορότητα και το χαμηλό βάρος κίνησης με το αυξημένο κίνδυνο γλωσσικής διαταραχής. Ο Άλεν συνδέει σοβαρές αναπτυξιακές δυσκολίες με γλωσσικές διαταραχές και τα παιδιά αυτά παρουσίασαν σημαντικά χαμηλότερες επιδόσεις σε όλα τα τεστ. Τέλος, ο Φέλνταμ και οι συνεργάτες τους διαπίστωσαν ελλείμματα στον προσληπτικό και εκφραστικό τομέα, γραμματική, λεξιλόγιο και άρθρωση σε παιδιά με χαμηλό βάρος γέννησης. Άρα, καταλήγουμε ότι το χαμηλό βάρος γέννησης σχετίζεται με ελλείμματα σε διάφορες γλωσσικές δεξιότητες. Εγώ στην έρευνά μου αυτό ακόμα δεν το διαπίστωσα. Αυτές είναι ξένες έρευνες, αλλά το έχω βάλει σαν παράγοντα κι αυτό. Τώρα, περιβαλλοντικοί παράγοντες. Πέρα δηλαδή από τους βιολογικούς υπάρχουν και περιβαλλοντικοί. Το φύλο, ο Ράμσεν και Έρκιν, και εδώ και οι τρεις έρευνες αυτές είναι ότι συχνότερη εμφάνιση στα αγόρια σε σχέση με τα κορίτσια, 2:1, ο Τόμπλιν το ίδιο, 2:1 και ο Χάρισον Εκμέλοντ πάλι συσχετίζει τα αγόρια με αυξηνόμενο κίνδυνο ελλημάτων στην ομιλία. Η κοινωνικο-οικονομική κατάσταση είναι ένας άλλος παράγοντας, ότι σχετίζουν οι Νοζάντι et al. Την ευαισθησία της μητέρας με τη γλωσσική ικανότητα των παιδιών. Ο Ρέλι et al. Συνδέουν χαμηλό εισόδημα και μορφωτικό επίπεδο της μητέρας με γλωσσικές δυσκολίες στα 4 έτη. Και Κάσιμος et al. Συσχέτιση της διαταραχής αυτιστικού φάσματος με την εκπαίδευση της μητέρας. Τώρα, όσον αφορά έρευνες που έχουν πραγματοποιηθεί στην Ελλάδα. Στην έρευνα του Κάσιμος και των συνεργατών του, ο στόχος ήταν η εξέταση, το 2016 που διεξήχθηκε, ήταν η εξέταση περιγεννητικών, γεννητικών και περιβαλλοντικών δεκτών σε παιδιά με ΔΑΦ. Αποτέλεσμα ήταν η συσχέτιση της διαταραχής αυτιστικού φάσματος με 3 κατηγορίες δεκτών. Το ανδρικό φύλο, η περιγεννητική ήταν η ηλικία κύησης, δηλαδή σε ποια ηλικία γεννήθηκε, έμεινε έγκυος η μητέρα, και οι πολλαπλές κύησεις, δηλαδή άμα είχε προηγούμενες πολλαπλές κύησεις. Η περιβαλλοντική ήταν η ηλικία της μητέρας και η εκπαίδευση της μητέρας. Σε μία άλλη έρευνα της κυρίας Σπυριδάκη και Κοσμίνου το 2017, εξετάστηκαν οι γλωσσικές δεξιότητες σε 400 παιδιά νηπιαγωγείου. Το αποτέλεσμα της έρευνας αυτής ήταν ότι 10% των παιδιών παρουσίασαν γλωσσικές δυσκολίες. Οι πιο συχνές δυσκολίες ήταν στη φωνολογία, το λεξιλόγιο και τη γραμματική. Πάλι τα αποτελέσματα δείχνουν το φύλο, το κοινωνικό-οικονομικό υπόβαθρο και το γλωσσικό περιβάλλον στο σπίτι. Και τέλος, μία τελευταία έρευνα είναι ότι της κυρίας Κωνσταντινίδου και Τριανταφύλου, πιο πρόσφατη, το 2020, όπου εξετάστηκαν οι γλωσσικές δεξιότητες σε 200 παιδιά με ΔΑΦ και το 90% των παιδιών με ΔΑΦ, που είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό, παρουσίασαν γλωσσικές δυσκολίες.
Βέβαια, αυτές οι δυσκολίες συσχετίστηκαν ανάλογα με τη βαρύτητα της ΔΑΦ, γιατί όπως είπαμε είναι ένα ευρύ φάσμα, την νοητική ικανότητα και τις επικοινωνιακές δεξιότητες. Θεωρούμε ότι η έγκαιρη αναγνώριση και παρέμβαση για τα προβλήματα λόγου είναι απαραίτητη ώστε να προληφθούν μελλοντικές μαθησιακές και κοινωνικές δυσκολίες. Δηλαδή, το άγχος των γονιών όταν έρχονται ιδίως στο νηπιαγωγείο είναι ο λόγος των παιδιών. Οπότε, θεωρούμε ότι λαμβάνοντας και καταλαβαίνοντας κάποιους δείκτες που μπορούν να μας βοηθήσουν, θα βοηθήσουμε και εμείς τα παιδιά ώστε να έχουν ένα καλύτερο μέλλον. Αυτά. Είμαι σύντομη. Προσπάθησα να είμαι σύντομη, να μην σας κουράσω.